Λοιπόν, παιδιά, θα δούμε την τύχη μας στο free spin να βγάλουμε κάτι καλύτερο από τα 5 games. 10. Δεν θα πω ότι είναι κάτι καλύτερο από τα 5 games, αλλά κάτσε ένα λεπτό να πάρουμε το spin. Δεν έχω ανοίξει κανένα αυτά. Και δύο δεκαμάτια που θέλει να ανοίξει αυτό. Και έφταγε τώρα. Μια χαρά. Θα κάνουμε τώρα μαζί. Παίξουμε αυτό εδώ το event. Αν δεν πάρουμε κορώνα, δεν πειράζει. Λοιπόν, παιδιά, το σταμάτησα λίγο γιατί για να μην βάζετε τώρα, έβαλα την πίστα. Και δεν με βάζει να μου βαριέται τα χάτια. Δεν θέλει. Οκ, εντάξει. Πάμε στο drop. Τι είναι αυτό που μισή λίβαρα μήπως. Ούτε καν πληζήξα και πήρα qualify. Ναι, με έχει βάλει με hackers μάλλον. Εκεί πάλι στο drop. Δεν νομίζω ότι έχει περισσότερα είναι με έβαλε και ένα καμπαγκαρισμένο λόγο. Αλλά πήγα να πω ότι όταν έχει περισσότερα σημαίνει ότι είναι πιο δύσκολο. Δηλαδή τώρα αυτό ήταν λίγο πιο δύσκολο από το άλλο. Και πάμε στο super πολύ δύσκολο, πολύ τελικό. Και πρέπει να τρέχαντάρουμε. Ναι, αυτό. Το drop, ναι, το drop. Δεν είναι αυτό. Δεν με σπονάει στο καταραμένο μέρος. Όχι, δεν πέφτω. Πάω εδώ, μπράβο. Γάμο. Λίγο ήθελα. Δεν σηκώνονταν με τίποτα. Δεν πειράζει. Κάτσε. Παιδιά, λίγο μου μπάγκερε. Και τίποτα τέτοιο. Παιδιά, απλά μου μπάγκερε λίγο. Μπάγκερε έχω τα πάντα όλα. Ναι, ήθελα να κρατήσω γάμο γιατί δεν πήρα κορώνα, αλλά μου μπάγκερε. Οπότε δεν πρόλαβα. Και σπάντησα και για φαντητάκια. Ξέρετε καλύτερα με το Pokemon. Θα γράψω κάτι και πριν δεν μπορούσα γιατί ειδικά τσαγιά
Καμό. Εντάξει. Να παίξουμε κανονικό ή στο επόμενο βίντεο να παίξουμε κανονικό ή τα events. Γράψτε μου στα σχόλια και